Καλημέρα, ξεκίνησα, δεν πειράζει, φέρνω να δω τι έφερες. Ναι, αυτό είναι ωραίο. Αυτό, Μαρία. Αυτό είναι, νομίζω, το αναδεικνύει πάρα πολύ. Ευχαριστώ. 2,5 είχε αυτό, ε. Ναι. Ψάχναμε τη Μαρία κάτι να βάλουμε στη τσάντα αυτή που θα δείξουμε σήμερα. Καλημέρα, καλό μήνα. Με υγεία πάνω απ' όλα. Επτά και λίγο. 2, 4, 6, 8, 9. Άρα 1, 2, 3. Α, είμαστε εδώ. Σπαθώ να βρω το κέντρο. Για να βάλω. Θα σας δείξω τι θα βάλω. Ένα λεπτάκι, δώστε μου. Δηλαδή, μην βολεύει εδώ τώρα. Θα βολευτούμε, βρε, θα βολευτούμε, θα τα κάνουμε όλα. Εδώ, θα βάλω λίγο πιο ψηλά, εδώ πέρα, ωραιότατο. Και θα το κάνουμε έτσι. Καλημέρα, καλημέρα, καλό μήνα να έχετε. Με υγεία πάνω απ' όλα. Να πούμε σε όλες τις φίλες μας είναι ασθενείς περαστικά και ειδικά όσοι έχετε μεγάλους γονείς, να ξέρετε ότι σας νιώθω, σας καταλαβαίνω πόσο δύσκολο είναι. Να βάλουμε λίγο το τηλέφωνο. Μπήκαμε στα πιο χειμωνιάτικα σιγά σιγά. Έχετε συνειδητοποιήσει ότι έφτασε ο Δεκέμβριος? Το έχετε συνειδητοποιήσει? Όχι, πέστε δηλαδή. Αν το έχετε συνειδητοποιήσει, γιατί εγώ δεν το έχω συνειδητοποιήσει. Λοιπόν, να σηκώσω λιγάκι. Να δείξουμε τη τσατούλα μας. Εδώ. Η τσαντούλα μας, εδώ. Έχω βάλει αυτό το διακοσμητικό, ψάχναμε κάτι να βρούμε τη Μαρία, τελικά καταλήξαμε εδώ. Στη τσαντούλα αυτή, αν θέλετε, βάζετε μόνο πλέγμα στον πάτο, δεν χρειάζεται νομίζω κάτι άλλο. Και φοδρούλα, έτσι, 2 νήματα χρειάζεστε, το δεύτερο νήμα περισσεύει αρκετά. Και με αυτό θα σας δείξω κιόλας σε πιο μικρογραφία το σχέδιο, είναι πανεύκολο, δεν είναι δύσκολο το σχέδιο, μην σας ανησυχεί καθόλου. Η πλέξη πάει κυκλικά, ενώ αρχικά βλέπεις αυτό εδώ και μπορεί να νομίζεις ότι τα πλαϊνά γίνονται ξεχωριστά. Όχι. Πάει κυκλικά η πλέξη. Απλώς κάνουμε κάτι συγκεκριμένο εδώ στη γωνία και μοιάζει σαν να είναι ξεχωριστά. Είναι μπροστινό ποδράκι εδώ πέρα, στις γωνίες, και σας μοιάζει σαν να είναι ξεχωριστά. Δεν είναι ξεχωριστά. Είναι μια πολύ πολύ εύκολη τσαντούλα. Είναι όλη πλεχτή. Δεν έχουμε αλυσιδούλες, δεν έχουμε πάτους και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Έτσι. Καλημέρα, καλό μήνα. Νομίζω, νιώθω σήμερα σαν να είναι Δευτέρα, δεν ξέρω γιατί. Ενώ είναι Παρασκευή, έτσι αισθάνομαι. Λοιπόν, θα δείξουμε λίγο τι χρώματα έχουμε στο μακραμέ το 3. Να πούμε το μακραμέ 3 είναι πιο μαλακό νήμα, γιατί έχει μέσα βαμβάκι και έχει μέσα και πολυέστερ, έτσι. Είναι 200 γραμμάρια 220 μέτρα, πλέκεται με 3,5-4 νούμερο βελονάκι, 80% κότον, 20% πολυέστερ, okay. Είναι στα 4,5 ευρώ. Καλημέρα, καλό μήνα σε όσες δεν είπα. Λοιπόν, και δείχνω λίγο τα χρωματάκια. Και θέλετε 2 κουβάρια για αυτή την τσάντα. Είναι το 15 το μπεζουλί, να το δω. Έχουμε το 08, τη Σάμου το λέω αυτό, κεφαλονιά, δεν έχω πάει ποτέ. Το 03, το κόκκινο. Έχουμε καφέ με μπέζ, δίχρωμο, το 46.
έχουμε μπλε πολύ σκούρο με λευκό το 41. Γεια σου φούλα μου. Έχουμε το μπλε το τζιν το 111. Κάποτε είχαμε και ένα άλλο μπλε τζιν πιο σκούρο. Τώρα μας έχει έρθει αυτό. Ό,τι μας έχετε, αυτό δείχνουμε. Λοιπόν, το γκρι το σκούρο το 39. Και το γκρι το ανοιχτό, αυτό που πλέξαμε εμείς, το 16. Και να ευχαριστήσω και τη γιοτούλα μου, η οποία μου έπλεξε αυτό το τσαντάκι. Λοιπόν, εμένα να σας πω την αλήθεια, μου άρεσε πάρα πολύ και αυτό το μπες. Δεν ξέρω γιατί δεν το προτίμησα όταν ξεκινήσαμε να κάνουμε το δείγμα. Συγγνώμη. Κάτι με τρώει. Λοιπόν, το 15, γιατί φέτος είναι πολύ της μόδας αυτά τα μπεζουλιά. Λοιπόν, να ξαναπώ ότι η τσαντούλα είναι όλο πλεχτή, ότι πηγαίνει και κλικά, είναι πάρα πολύ εύκολο το σχέδιο, εντάξει. Είναι μαλακό νήμα, σε σχέση με τα μακραμέ, τα πολυέστερ είναι πιο μαλακό, να το ξέρετε, δεν είναι σκληρό νήμα, εντάξει. Και θα ξεκινήσουμε να δείξουμε σε μικρογραφία την πλέξη μας. Θα πω λίγο τις αρχικές αλυσίδες και τα λοιπά όλα, θα δείξω λίγο δύο σειρές από τον πάτο. Να ξαναπώ ότι θέλουμε δύο κουβάρια από αυτό το μακραμέ για αυτή την τσάντα. Προαιρετικά σας έβαλα αυτό εδώ πέρα το σανελάκι που έχει 2,5 ευρώ. Ένα μαγνητάκι χρειάζεται που κάνει 1,5 ευρώ. Αν σας τα υπολογίσω δίλιγο, 9 ευρώ τα δύο νήματα, 2,5 αν θέλετε το σανέλ το μεγάλο, συν 1,5 το μαγνητάκι, συν 1 ευρώ να πούμε για πλέγμα αν βάλετε και 3 ευρώ για τη φόδρα, 17 ευρώ είναι τελικά για αυτή τη τσαντούλα. Έτσι, και από εκεί πέρα, αν θέλετε κάτι άλλο, διακοσμήτε εσείς, διακοσμήτε όσο θέλετε. Μνήμα μένει αρκετό από το δεύτερο κουβάρι. Επομένως, αν θέλετε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και να κάνετε και ακόμα ένα τσαντάκι, πιο μικρό, ένα πορτοφολάκι, κάτι που θέλετε εσείς. Καλό μήνα, λοιπόν. Ξαναλέω τώρα στο YouTube, μετά θα λέτε όλη την ώρα καλό μήνα λες, μας κούρασες, το ξέρω. Αλλά μπαίνουν τα κορίτσια, γράφουνε. Εντάξει, μία-μία που γράφει δεν θα πω σε κάθε μία, αλλά μπαίνουν 10 γράφουνε, να μην πούμε. Λοιπόν, 4 βελονάκι θα χρησιμοποιήσω εγώ και πάμε να ξεκινήσουμε. Είστε έτοιμοι, έτοιμες? Ξέρω ότι έχω αλλάξει την ώρα σήμερα και είναι λίγο δύσκολο. Δέστε τι ροπούν αυτό το κασκόλ που έκανα, που σας έδειξα το αντρικό και βάζεις και μια φούτα και το κάνεις και γυναικείο με δύο κουβάρια και τελειώνει πάρα πολύ γρήγορα. Μιλάμε, είναι πάρα πολύ ζεστό, πάρα πολύ ζεστό όμως. Και το μεταξύ, ενώ έχει μέσα και μαλλί, και εγώ έχω λίγο θέμα αλλεργίας, ξέρω, για ένα περίεργο λόγο δεν πείραξε. Το φοράω και δεν πειράζει. Αλλά δεν έχει τόση ποσότητα, νομίζω έχει 20% αν δεν κάνω λάθος. Είναι πάρα πολύ ζεστό, πάρα πολύ ζεστό και πολύ ωραίο. Ειδικά για τον αφιένα, όσοι έχετε θέμα, με καταλαβαίνετε. Και με δεκάρι βελονάκι, έτσι, τσακ, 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 βλέπετε εδώ πέρα πόσο γρήγορο τελειώνει. Το έχουμε δείξει σε βιντεάκι, αν δεν το έχει κάποια κοπέλα, μπέστε στο YouTube. Στο YouTube δεν θυμάμαι, το ανέβασα, στο Facebook σίγουρα υπάρχει πάντως. Θα δω μετά, άμα το ανέβασα, να το βάσω. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, είμαστε έτοιμες με τα βελονάκια στο χέρι. Πάρτε, θέλετε, οποιοδήποτε νήμα, ακριλικό έχετε, παραλία έχετε, ό,τι θέλετε, μπλέξτε. Με το νήμα, με τα υλικά που έχετε. Εγώ τώρα θα έχω κάνει πάτο δείγμα, θα ξεκινήσουμε να πούμε τις αλυσίδες που πρέπει να κάνετε κανονικά εσείς και μετά στο μικρό τον πάτο στο δείγμα θα ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Θα σας πω όλες τις διαδικασίες. Η πλέξη είναι δύο σειρές που εναλλάσσονται. Πάρα πολύ εύκολη, πάρα πολύ εύκολη πλέξη, να ξέρετε, μην το βλέπετε έτσι και πείτε, αμάν, αυτό είναι πολύ μπερδεμένη κατάσταση. Όχι. Είναι πανεύκολη πλέξη και να ξαναευχαριστήσω τη γιώτα μας. Λοιπόν, και γενικά όλα τα κορίτσια μου που πλέκουν για μένα, τη Μαρία, την Λένα, τη Ρεγκίνα, τη Γιώτα, ποιες άλλες πλέκουν για μένα, αυτές είναι οι βασικές μου. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Και ό,τι θέλετε στην πορεία, με ρωτάτε. Θα βλέπετε λίγο το ταβάνι τώρα. Είμαστε εδώ. Τρελαίνομαι με αυτή την κούπα που με έχει πάρει ο Βασίλης Ζώρο. Από την Αμερική μου την πήρε το αγόρι μου. Λοιπόν, ξεκινάμε με αλυσίδες.
κάνετε κανονικά 41 αρχικές αλυσίδες. Θα δείξω δύο σειρές από τον πάτο, μετά θα πάω στο δείγμα μου και πάνω στο δείγμα μου, το μικρό, θα δείξουμε την πλέξη, εντάξει, για να μην καθυστερούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, πλέκουμε 41 αρχικές, τώρα εδώ επειδή δεν θέλω να κόψω την κλωστή μου, πάω εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Μετά θα να θυμηθώ και να σας έκανα βλακία. Μισό, θα ξυλώσω τώρα. Φτιάχνουμε τεντάκι με το μακρεμέντο 3. Το πήρα από την άλλη πλευρά. Ξανακάνουμε 41. Τι να θυμηθώ, να σας μετρήσω τις διαστάσεις τσάντα να θυμηθώ. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε πάλι. Καλό μήνα σε όλες. Λοιπόν, 41 αρχικές αλυσίδες. Κάνουμε μία έξτρα θηλιά και ξαναλέω ότι αυτό είναι ο πάτος μας που κάνουμε τώρα. Θα κάνω μόνο μία σειρά εδώ για να δείξω τη διαδικασία και μετά θα πάμε στο δείγμα μας, εντάξει. Λοιπόν, και ξεκινάω να κάνω ένα άριχτο στο καθένα. Θέλω να έχω 41 άριχτα, γι' αυτό κάνω 41 αλυσίδες συν μία ακόμα. Επομένως, μπαίνω εδώ στο δεύτερο προς τα πίσω και κάνω ένα άριχτο στο καθένα. Επίσης, αν μπλέκετε πολύ σφιχτά, μπορείτε να βάλετε 4,5 βελονάκι, αντί για 4, εννοείται. Και πάντα τις αρχικές μας αλυσίδες τις κάνουμε χαλαρά, για να μην δυσκολευόμαστε. Εάν τώρα την τσάντα θέλετε να την κάνετε μεγαλύτερη, ψηλότερη κτλ, θα δείτε λίγο τι θα εξηγήσω στο βίντεο και αναλόγως θα κάνετε μετά τα πολλαπλάσια σας, εντάξει. Ένα άριχτο στο καθένα, συνολικά 41 άριχτα. Κανονικά στο σημερινό live έπρεπε δίπλα από το τηλέφωνο γράφω και καλό μήνα. Για να μην το λέω συνέχεια. Ξέρω αν γράψω κάτι ακόμα θα φαίνεται εκεί κάτω. Γιατί εμένα μου δείχνει μόνο το τηλέφωνο. Να πω ότι η προσφορά για τα δωρεάν μεταφορικά με κατάθεση για το βιβλίο ισχύει και για σήμερα. Πήραμε παράταση και σήμερα. Επομένως, αν κάποιες κυρίες θέλετε μπορείτε να επικοινωνήσετε με τα κορίτσια στο τηλέφωνο ή στο Messenger. Είναι 15 ευρώ το βιβλίο μας, 40 σχέδια με βελονάκι και με κατάθεση για σήμερα μπορείτε να έχετε δωρεάν μεταφορικά. Λοιπόν, ένα άριχτο στο καθένα, ξαναλέω κάντε 41 αρχικές αλυσίδες, συν 1, 42,
για τον πάτο και πλέκετε ένα άριχτο στο καθένα για να βγουν 41 άριχτα. Εντάξει. Καλημέρα, καλό μήνα σε όλες όσες μπήκατε τώρα, γιατί βλέπω γύρω στα 10 άτομα καινούρια. Μπορείς να την κάνεις βέβαια πιο μικρή για βραδινή, εννοείται. Αλλά είναι και αυτή μικρή, δεν είναι πολύ μεγάλη, θα συμμετρήσω μετά. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε. Τώρα πλέκουμε μία αλυσίδα στον αέρα, γυρίζουμε το πλεκτό μας και θα πλέξεις για 13 σειρές ένα άριχτο στο καθένα. Εντάξει, εδώ. Συνεχίζεις μία αλυσίδα, ένα άριχτο στο καθένα. Το θέμα μας είναι να βγαίνουν 41 τα άριχτά μας. Αυτό θέλουμε, εντάξει. Κατανοητό μέχρι εδώ. Νομίζω είναι κατανοητό μέχρι εδώ. Για 13 σειρές, δηλαδή ακόμα 12 σειρές, θα πλέξεις ένα άριχτο στο καθένα. Εντάξει, πλέξαμε την πρώτη και άλλες 12 θα πλέξεις ένα άριχτο στο καθένα να βγαίνουν 41 τα άριχτά σου. Λοιπόν, θα μετρήσω λίγο εδώ πόσο είναι, για να ξέρετε το πάτος, γιατί εκεί στο πλεχτό μετά μπορεί να μου ξεφύγει λιγάκι. Επίσης παίζει ρόλο το πώς πλέκεται, αν πλέκεται σφιχτά, αν πλέκεται χαλαρά, γιατί κάθε μία πλέκει και διαφορετικά. Οι αλλαποκλήσεις είναι λίγες, η αλήθεια είναι. Λοιπόν, είναι 32 εκατοστά. Εντάξει. Λοιπόν. Ή κάτι λάθος έκανα. Θα κάτσε λίγο εδώ. Ναι, 31 κάτι. Λοιπόν, αναλόγως με το πώς πλέκετε, βγαίνει και η τσάντα σας, έτσι, γιατί εγώ πλέκω πιο χαλαρά, άλλη πλέκει πιο σφιχτά. Λοιπόν, τώρα, αφού έχουμε πλέξει τις 13, το έχω κάνει σε μικρογραφία εδώ, τις 13 σειρές μας με τα άριχτά μας και έχουμε ολοκληρώσει, εντάξει, το ύψος μας, να πω ότι είναι περίπου γύρω, νομίζω, στα 8 και κάτι, να το, 8,5 εκατοστά περίπου. Φτιάχνουμε τσαντούλα με δύο μακραμέ. Λοιπόν, σηκώνω λιγάκι και να την ξαναδείτε. Και τώρα μπήκατε αρκετές και δεν την έχετε δει. Είναι αυτή εδώ. Εντάξει, την έχω δει από μια φίλη μου Κινέζα στο YouTube. Δεν μπορώ να πω το όνομά της γιατί είναι στα Κινέζικα μέσα στο κανάλι και είναι λίγο δύσκολο. Δεν ξέρω Κινέζικα, προσπαθώ να μάθω από τα βίντεο, αλλά είναι λίγο δύσκολο. Λοιπόν, να την ευχαριστήσω τη φίλη μου την Κινέζα. Τα λέει πολύ ωραία. Όπα, συγγνώμη. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε την πρώτη μας σειρά. Λοιπόν, θα πάω σιγά σιγά να σας πω ότι εδώ, επειδή είναι πιο λίγες σειρές, μπορεί να μην μου βγει ακριβώς όπως θέλω, πιο λίγες θηλιές, συγγνώμη, μπορεί να μου βγει όπως θέλω, δηλαδή εγώ έκανα 21 θηλιές εδώ, αλλά αυτό δεν μας πτωεί καθόλου εμάς, εντάξει. Λοιπόν, τώρα, έτσι πως είμαστε εδώ πέρα και τελειώσαμε, εμείς θα γυρίσουμε κανονικά προς τα εδώ. Και θα ξεκινήσουμε με 3 αλυσίδες στον αέρα, 1, 2, 3 αλυσίδες και θα ξεκινήσουμε να πλέκουμε στο μεγάλο το κομμάτι μας, δηλαδή εκεί που είναι τα 41 άριχτα, εντάξει. Okay. Λοιπόν, τώρα δεν θα απαντάω στα μηνύματά σας, καλό μήνα και τα λοιπά, μην παρεξηγέστε, για να μην αποσυντοζόμαστε από το σχέδιό μας. Okay. Λοιπόν, αφήνουμε ένα άπλεχτο εδώ που δεν το πλέκουμε και πάμε στο επόμενο και πλέκουμε από ένα ποδαράκι στο καθένα, εντάξει. Πρέπει λοιπόν εδώ να σας βγουν 39 ποδαράκια, γιατί θα αφήσετε ένα άπλεχτο εδώ και ένα άπλεχτο στο τελείωμα, εντάξει. Άρα πλέκουμε ένα ποδαράκι, δεν ξέρω αν είπα ένα άριχτο στο καθένα, ένα ποδαράκι στο καθένα, εντάξει. Πάμε εδώ. Ένα ποδαράκι στο καθένα. Ξαναλέω ότι τώρα εγώ το κάνω σε μικρογραφία, γιατί θα καθυστερούσαμε πάρα πολύ αν είχαμε 40 και 40 θηλιές και το πλαϊνό μας άλλες πόσες. Θα είχαμε... Να το λίγο να ξυλώσω αυτό που έκανα από εδώ, για να έχω κλωστεί. Είχαμε 100 θηλιές και... Και για να κάνουμε δύο σειρές, ξέρετε πόσες μέρες θα θέλαμε. Λοιπόν, δύο κουβάρια χρειαζόμαστε, ξαναλέω και περισσεύει από το δεύτερο το μακραμέ. Λοιπόν, ένα ποδαράκι στο καθένα, έχουμε αφήσει, ξαναλέω,
άπλεχτο το πρώτο, εδώ. Και γι' αυτό θα είναι 39 τα ποδαράκια σας, εντάξει. Αν βγάλετε από το 41 τα 2, μας μένουν 39. Λοιπόν, έχουμε φτάσει εδώ, έτσι, είμαστε εδώ πέρα. Όχι, δεν είναι το μακραμέ το extra large, είναι το μακραμέ το 3, είπαμε. Το μακραμέ το 3 είναι, να σας δείξω λίγο εδώ πέρα. Να το, αυτό είναι το νήμα. Μακραμέ 3. Δώσ' το μου λεπτάκι λίγο. Λοιπόν, βλέπω λιγάκι τα σχόλιά σας, αν κάποια ερώτηση έχουμε μέχρι εδώ. Λοιπόν, εγώ αυτό που θέλω να προσέξετε λιγάκι είναι τις θηλιές που θα έχετε από εδώ, ότι θα είναι 39 ποδαράκια. Οι θηλιές που θα είναι από το πλαϊνό σας, οι οποίες θα πρέπει να είναι 11 ποδαράκια, εντάξει. Αυτά έχουν πιο πολύ για μένα σημασία, να προσέχετε. Τώρα, θα πηγαίνουμε στη γωνία μας και στη γωνία μας, επειδή εκεί θέλουμε να δημιουργήσουμε μία αύξηση, θα πλέκουμε 3 ποδαράκια, εντάξει. 3 ποδαράκια τα οποία θα γίνονται στη γωνία. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα ακόμα μία θηλιά, okay. Και εδώ κανονικά είχαμε πει ότι αφήνουμε τη θηλιά. Στην ουσία δεν την αφήνουμε, απλά έχουμε κάτι άλλο, έτσι. Λοιπόν, αυτό που πλέκουμε εδώ είναι πλέκουμε 3 ποδαράκια στο ίδιο σημείο και αυτό το κάνουμε γιατί είναι η γωνία μας και στη γωνία μας θέλουμε να μην τραβάει προς τα μέσα η γωνία μας, εντάξει. Θέλουμε η γωνία μας να πηγαίνει λίγο πιο κύλι να δημιουργείται, έτσι, να δημιουργείται ένα ωραίο βάλ. Άρα εδώ σε αυτό το σημείο θα κάνω 3 ποδαράκια, 1, 2, 3, γι' αυτό σας είπα ότι μία δεν θα πλεχτεί, με την έννοια ότι δεν θα κάνουμε στην τελευταία ένα ποδαράκι, άρα εδώ συνολικά εσείς πρέπει να έχετε 39 ποδαράκια, έτσι, και αφήσαμε και μία εδώ. Τώρα, συνεχίζουμε από το πλάι, επειδή έχετε χρησιμοποιήσει τη μία εδώ, θα χρησιμοποιήσετε και εδώ τη μία, θυμάστε ότι είχαμε 13 σειρές, αν αφαιρέσετε από τις 13 σειρές τις δύο θηλιές, αυτήν και την τελευταία, μας μένουν 13, μείον 2, 11. Άρα εδώ έχετε να κάνετε 11 ποδαράκια. Εγώ τώρα έχω εδώ τα 11, τα έχω σωστά, έτσι. 1, 2, εκτός αν έκανε κανένα λάθος όταν έκανε τις σειρές, 3, 4, καλά. 5, 6, όχι άφησα, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 εδώ. Και βλέπετε ότι έχουμε φτάσει εδώ που θα έχουμε να κάνουμε τα 3 ποδαράκια. Μπορεί να γίνει και με έτοιμο πάτο, αλλά ποιος ο λόγος, είναι πανεύκολος αυτός ο τρόπος. Τώρα, αν δεν σε βολεύει, μπορώ να μετήσω μετά τον πάτο της τσάντας της άλλης που είναι τελειωμένη, να σου πω τη διάσταση πάτου πρέπει να πάρεις. Λοιπόν, και ερχόμαστε εδώ και στην πρώτη θηλιά αυτήν εδώ, από εδώ πάνω, θα πλέξουμε 3 ποδαράκια, εντάξει, εδώ, 1, 2,
3 ποδαράκια. Τώρα θα συνεχίσουμε ένα ποδαράκι στο καθένα, πιάνουμε τη μία κλωστή τώρα γιατί είμαστε από κάτω. Ξαναλέμε ότι πρέπει και από εδώ να μας βγουν πόσα ποδαράκια, όσα είχαμε εδώ. Πόσα είχαμε από εδώ, θυμάστε? Τα υλικά αυτής της τσάντας είναι περίπου στα 20 ευρώ. Μαζί με τη φόδρα, μαζί με το πλέγμα που χρειάζεσαι, όλα μαζί είναι περίπου στα 20 ευρώ. Με μαγνητάκι, διακοσμητικό. Καλημέρα Βασίλη μου. Λοιπόν, πόσα ποδαράκια θα κάνουμε από αυτή την πλευρά? Μπράβο κοιτούλα μου. 39. 39. 39 κάναμε από τη μια πλευρά, 39 και από την άλλη, έτσι. 11 κάνουμε από εδώ, 11 θα κάνουμε και από εκεί. Λέμε τα ποδαράκια και τα ξαναλέω, γιατί είναι σωστό για να βγει και το σχέδιό σας μετά. Τώρα εγώ το κάνω σε μικρογραφία, μπορεί καθώς απλέκω το σχέδιο να μου βγει ακριβώς, δεν θα δώσετε σημασία, έτσι. Εσείς ακολουθείτε τα νούμερα σύμφωνα με το κανονικό μου στο μέγεθος, με την τσάντα που έχουμε δείξει τελειωμένη, την οποία θα την ξαναδείξω στο τέλος, για όσους δεν την είδατε. Λοιπόν, επομένως και από εδώ αυτή τη μεγάλη πλευρά κάνουμε 39 ποδαράκια. Πάμε να ολοκληρώσουμε. Εδώ, στο τελευταίο θα κάνουμε 3 ποδαράκια, εδώ όπως κάναμε και από την άλλη. 1, 2, 3 ποδαράκια. Και αυτό να βγάλω πλωστή. Και συνεχίζουμε τώρα από εδώ και κάνουμε ένα ποδαράκι σε κάθε σειρά και πρέπει να μας βγουν 11 τα ποδαράκια, έτσι. Άρα πάμε από εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, κάτι λάθος έκανα εδώ, όχι σωστά, αυτά εδώ μου μπερδέψα, 11, σωστά είμαστε. Εδώ. Λοιπόν, εδώ στη τελευταία θηλιά μας θα κάνουμε 2 ποδαράκια αντί για 3, γιατί θα θεωρήσουμε ποδαράκι μας και την αρχική μας αλυσίδα και θα κλείσουμε βουβό εδώ πάνω ψηλά, εντάξει. Εδώ πάνω ψηλά κλείνουμε με βουβό και έχουμε τελειώσει την πρώτη μας σειρά του πάτου, μετά τον πάτο, συγγνώμη. Εντάξει, πρώτη σειρά μετά τον πάτο. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το σχέδιό μας, θα το πηγαίνω σιγά σιγά. Ξαναλέω ότι εγώ θα σας λέω πώς πρέπει να τελειώνετε στην άκρη κτλ. Αν κάτι δεν μου βγαίνει εμένα τώρα γιατί είναι μικρό δείγμα, θα το διορθώνω εγώ εδώ πιτόπου, αλλά εσάς θα σας βγει κανονικά στο δικό σας, σύμφωνα με τα ποδράκια που έχουμε, εντάξει. Λοιπόν, ξεκινάμε και πλέκουμε. 3 αλυσίδες στον αέρα. 1, 2, 3. Θεωρήστε ότι αυτή είναι η δεύτερη σειρά σας του σχεδίου, εντάξει. Και εδώ ξεκινάμε και έχουμε ένα ποδράκι εδώ, ένα ποδράκι εδώ. Εδώ αυτό είναι της αλυσίδας μας όταν ξεκινάμε, επειδή τραβάει λίγο εδώ πέρα. Μήπως πρέπει να πιάσω λίγο πιο αριστερά, συγγνώμη. Πιάσω λίγο πιο αριστερά για να κλείσει καλύτερα. Πιάσω εδώ. Για να κλείσει καλύτερα. Ναι. 1, 2, 3. Λοιπόν, κάθε ποδαράκι μας δεξιά, εγώ λέω ότι έχει τη θηλιά μου, ωραία. Λοιπόν, το πρώτο ποδαράκι μας εδώ, το αφήνουμε άπλεχτο το σημείο. Πλέκουμε στο δεύτερο και στο τρίτο από ένα ποδαράκι, κανονικό. Ξαναλέω, έκανα 3 αλυσίδες στον αέρα και άφησα το πρώτο άπλεχτο και πήγα στα 2 επόμενα. Εντάξει. Μέχρι εδώ νομίζω ότι είναι κατανοητό.
Λοιπόν, τώρα, η πλέξη μας είναι σταυρωτή, που σημαίνει ότι κάπου πηγαίνουμε προς τα πίσω και αρχίζουμε και πιάνουμε την πίσω τη θηλιά μας, αυτή που δείξαμε τώρα, που παραλείψαμε, αυτό εδώ πέρα το ποδαράκι δηλαδή, εδώ, θα πρέπει να το πιάσουμε και να το πλέξουμε. Έχει τύχει πάρα πολλές φορές να κάνουμε κάτι παρόμοιο, ό,τι κάναμε σε κασκόλ, αν θυμάστε, που κάναμε κάποιες πλαγιαστές πλέξεις, ζιγζάκ, είχε κάποια σχιαστή. Εντάξει. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο λοιπόν όπως κάναμε εκεί, με τη διαφορά όμως ότι θέλω να προσέξετε σε ποιο σημείο μπαίνω, εντάξει, θα πλέξουμε και τώρα. Λοιπόν, τι κάνω, παίρνω κλωστή, μπαίνω δεξιά από τα δύο ποδαράκια μου, θα το φέρω έτσι γίνεται κοντά, πιάνω στο πάνω μέρος της θηλιάς αλλά από πίσω μπαίνω, εδώ, εντάξει, θα το διπλώσω λίγο έτσι για να βλέπετε καλύτερα, παίρνω κλωστή, βγαίνω, παίρνω κλωστή, περνάω από τα δύο, παίρνω κλωστή, περνάω από τα δύο. Θα το επαναλάβουμε πολλές φορές, επομένως δεν υπάρχει περίπτωση να μην το καταλάβετε και γίνεται αυτό το στραβωτό που λέει, βλέπετε. Ωραία. Τώρα, στην επόμενη θηλιά που είναι αυτή εδώ, πλέκω ένα ποδαράκι κανονικά. Μετά, αφήνω στο επόμενο ένα κενό, δεν το πλέκω, τα επόμενα δύο τα πλέκω κανονικά. Ένα. Δύο. Πάω τώρα πάλι προς τα πίσω, παίρνω κλωστή, πάω δεξιά από τα δύο ποδαράκια μου. Πάω από πίσω, πάνω-πάνω στη θηλιά και μπαίνω εδώ. Εντάξει. Γυρίζω λίγο το πλεχτό έτσι. Παίρνω κλωστή, βγαίνω και πλέκω το ποδαράκι μου. Παίρνω κλωστή, περνάω δύο, παίρνω κλωστή, περνάω δύο. Γυρίζω το πλεχτό μου. Αν είσαι να σε βολεύει όπως το έχεις, να δείξω τώρα δηλαδή, πλέκω στο επόμενο ένα ποδαράκι. Αφήνω ένα, πλέκω στα επόμενα δύο. Ένα. Και ακόμα ένα, παίρνω, εσένα μπορεί να σε βολεύει έτσι, έτσι, αυτό και αυτό, εντάξει. Αν σε βολεύει έτσι, συνεχίζεις κανονικά. Εγώ απλώς το γυρίζω για να σας το δείχνω πιο καλά. Λοιπόν, πάω στο επόμενο, κάνω ποδαράκι, αφήνω ένα, πάω στα επόμενα δύο, ένα, δύο, παίρνω κλωστή. Πάω πίσω εδώ, πιάνω, εδώ, παίρνω κλωστή, περνάω από τα δύο, περνάω από τα δύο, γυρίζω. Πλέκω εδώ ένα ποδαράκι, αφήνω ένα, πλέκω τα επόμενα δύο, ένα, δύο. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα έρχομαι και πλέκω εδώ το ποδαράκι από εδώ πέρα. Το πιάνω έτσι, 2-2. Θέλω να δείτε λίγο ως τώρα το αποτέλεσμά μας πως είναι και να μου πει αν κάποια δεν έχει καταλάβει την πλέξη, αν θέλετε να τη δείξω λίγο πιο σιγά. Το καταλάβαμε. Το δώρα φωνάζει, το κατάλαβε. Για να δούμε. Εσείς. Τσαντούλα φτιάχνουμε. Αντωνία. Η Μαρία λέει το κατάλαβε. Λοιπόν, να σας πω ότι εγώ αντί για 41 αρχικές αλυσίδες συν 1 42 έκανα 21 και δεν ήξερα αν θα μου πετύχει. Τελικά μου πέτυχε σαν μέγεθος, να σας πω γιατί. Γιατί κανονικά όταν τελειώσετε και αυτή τη φάση θα πρέπει να πέφτετε στο πρώτο από τα τρία που έχουμε εδώ πέρα να κάνετε, εντάξει. Επομένως, μας βγαίνει σωστά, αν θέλει κάποιο να το κάνει και πολύ μικρό μπορεί να το κάνει έτσι. Με λίγη προσπάθεια το κατάλαβε η Στέλλα. Θα το πάω λίγο πιο αργά τώρα για να βοηθήσω λίγο περισσότερο. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Στο πρώτο από τα τρία ποδαράκια που είναι στην ίδια θηλιά θα πλέξετε ένα ποδαράκι κανονικό. Εντάξει. Στο δεύτερο θα το πλέξετε μπροστινό, που είναι το μεσαίο ποδαράκι από τα τρία. Και αυτό είναι που θα δημιουργεί στην τσάντα μας αυτή τη γραμμή εδώ.
που σας είπα ότι φαίνεται σαν να είναι ξεχωριστό κομμάτι το πλαϊνό σας, ενώ είναι συνεχόμενο. Αυτό το μπροστινό λοιπόν δημιουργεί αυτή τη γραμμή και μοιάζει το πλαϊνό σαν να είναι ξεχωριστό. Λοιπόν, και κάνεις εδώ, το ξαναδείχνω λίγο το μπροστινό, παίρνω κλωστή, μπαίνω στο μεσαίο ποδαράκι, το σηκώνω, από κάτω μπαίνω, βγαίνω, παίρνω κλωστή, περνώ από τα δύο, παίρνω κλωστή, περνώ από τα δύο. Στο επόμενο ποδαράκι κάνω ένα κανονικό ποδαράκι. Εντάξει. Τώρα, όπως κάναμε και πριν, συνεχίζουμε την πλέξη μας. Αφήνουμε ένα άπλεκτο, στα επόμενα δύο κάνουμε δύο ποδαράκια. Από ένα δηλαδή. Ένα, δύο. Μετά, πάμε πίσω, πλέκουμε αυτό που αφήσαμε. Εδώ. Έτσι, 2, 2. Λοιπόν, μετά στο επόμενο πλέκουμε ένα ποδαράκι κανονικό. Το επόμενο το αφήνουμε άπλεκτο, πάμε στα επόμενα 2. 1, 2. Πάμε πίσω, εδώ, και πλέκουμε ένα ποδαράκι για να γίνει σταυρωτό. Εδώ, πλαγιαστό, όπως θέλετε πέστε το. Στο επόμενο πλέκουμε ένα κανονικό, αφήνουμε ένα κενό, πάμε πλέκουμε τα επόμενα 2. Και εδώ βλέπετε ότι το 11, που έχουμε κάνει 11 ποδαράκια, μας πέφτει σωστά, γιατί θέλουμε τα 3 αυτά τα ποδαράκια να δημιουργήσουν. Ένα ποδαράκι κανονικό, ένα μπροστινό, ένα κανονικό. Πάω πίσω να πλέξω αυτό για να τελειώσω εδώ την πλέξη μου. Και πάω στο πρώτο από τα 3 εδώ και το πλέκω το ένα κανονικό ποδαράκι, το ένα ποδαράκι μπροστινό που θα δημιουργήσει την άκρη μου σαν να φαίνεται ότι είπαμε το πλαϊνό είναι ξεχωριστό, το επόμενο το πλέκουμε κανονικό από τα 3 ποδαράκια που είναι στην ίδια θηλιά, είναι αυτό εδώ πέρα. Πολλές φορές το λέτε και βεντάλια, όταν είναι 3 ή 5 ποδαράκια το λέμε και βεντάλια, εντάξει. Λοιπόν, και τώρα αφήνω ένα άπλεκτο, πάω στα επόμενα 2 και πλέκω από ένα ποδαράκι. Ένα και ακόμα ένα. Εντάξει. Παίρνω κλωστή, πάω πίσω να κάνω αυτό το πλαγιαστό, εδώ. Αφήνω ένα, πλέκω ένα, συγγνώμη, κανονικό. Τώρα αφήνω ένα, πλέκω εδώ πέρα, τα επόμενα 2. 1, 2, παίρνω κλωστή, πάω πίσω εδώ, συγγνώμη, πλέκω εδώ ένα κανονικό, αφήνω ένα, πάω στα επόμενα 2, 1 και 1, 2, πάω πίσω, εδώ, πλέκω ένα κανονικό εδώ, αφήνω ένα, πάω στα επόμενα 2, πάω πίσω, πλέκω ένα κανονικό, αφήνω ένα, πλέκω τα επόμενα 2. Εδώ θα καταλάβετε αν κάπου χάσετε θηλιά. Όταν μπλέξετε αυτά τα 2 πρέπει τα 3 η βεντάλια σας εδώ να βγαίνει κανονικά και να μην πάρετε κάτι από εδώ, εντάξει. Δηλαδή να, ούτε να πάρετε να περισσέψει. Καλό μήνα σε όσες μπήκατε τώρα. Ποδαράκι πίσω. Σήμερα εκτάκτως το κάναμε πιο νωρίς στο live. Λοιπόν, ένα ποδαράκι κανονικό εδώ. Ένα ποδαράκι μπροστινό, το μεσαίο από τα 3 ποδαράκια μας. Και ένα ποδαράκι κανονικό. Εδώ. Τώρα, αφήνουμε ένα, πάμε στα επόμενα 2. Ένα. Δύο. Πάμε πίσω, εδώ, πλέκουμε, πλέκουμε ένα ποδαράκι εδώ, αφήνουμε να πάμε στα επόμενα 2, 1,
2, πάμε πίσω, εδώ, και πλέκουμε ποδαράκι, το οποίο το πιάσαμε από πίσω. Πάμε εδώ ένα κανονικό, αφήνουμε ένα, πάμε στα επόμενα 2, 1, 2, πάμε πίσω, πιάνουμε αυτό εδώ. Και έχουμε φτάσει στη γωνία μας. Εδώ θα πλέξουμε. Είμαστε εδώ. Το τρίτο ποδαράκι είναι αυτό εδώ. Εντάξει, είναι η ένωσή μας. Πλέκουμε εδώ ένα ποδαράκι κανονικό. Ένα ποδαράκι μπροστινό. Εντάξει. Και εδώ πέρα είναι αυτό το ποδαράκι μας το κανονικό υποτίθεται. Και κλείνουμε με βουβό. Έτσι. Και έχουμε τελειώσει τη σειρά νούμερο 2. Πώς μας φάνηκε μέχρι εδώ. Για να πιω 2 γουλιές καφέ. Γιατί είμαι από τις 8 η ώρα σήμερα εδώ. Ακούω. Είμαι όλο αυτιά. Υπάρχει κάτι μέχρι εδώ που μας δυσκόλεψε. Είναι μια ερώτηση που την κάνω συνέχεια στα κορίτσια στο Zoom. Και όταν δεν μιλάνε να μου λένε ναι, όχι, ξέρω εγώ και τα λοιπά, λέω κάτι έγινε εδώ πέρα. Κάτι δεν πήγε καλά. Αυτές, όχι, όχι, όλα καλά. Ωραίο είναι. Θέλω να μου πείτε αν κάτι σας δυσκόλεψε μέχρι εδώ. Λοιπόν. Το καταλάβατε. Μπράβο ρε κορίτσια. Είσαστε πανέξυπνες. Λοιπόν. Θα πάμε να δούμε τώρα και τη δεύτερη σειρά, την τρίτη σειρά μας, συγγνώμη. Έτσι. Την τρίτη σειρά μας. Και αυτές οι δύο σειρές, αυτή που έκανα τώρα και η επόμενη, επαναλαμβάνονται μετά. Εντάξει. Πάμε λοιπόν. 3 αλυσίδες στον αέρα. Και τώρα, τι κάνουμε. Κάνουμε ένα ποδαράκι σε αυτό το πλαγιαστό επάνω και στην ουσία αφήνουμε 1-2 ποδαράκια άπλεχτα, τα κανονικά μας, και πάμε στο τρίτο ποδαράκι εδώ, το πλαγιαστό, και το πλέκουμε κανονικά. Εντάξει, από πάνω. Δεν αλλάζουμε κάτι. Οκ. Okay. Τώρα, μας έχουν μείνει τα 2 ποδαράκια από πίσω, αυτά εδώ, τα οποία δεν έχουν πλεχτεί. Οκ. Okay. Επίσης, να σας πω ότι αυτό το σχέδιο είναι πάρα πολύ ωραίο, θα μπορούσατε να το κάνετε και ένα κασκόλ. Είναι πάρα πολύ ωραίο σχέδιο. Εγώ όταν το είδα μου άρεσε πολύ. Λέω θα ήταν πολύ ωραίο να γίνει και ευθεία σε κασκόλ. Με τη διαφορά ότι πρέπει λίγο να μετατρέψετε αυτό που κάνουμε τώρα, να το κάνετε από την πίσω πλευρά. Εντάξει, δεν θέλω να σας μπερδεύω, απλώς έχετε το στο μυαλό σας. Λοιπόν, παίρνουμε θηλιά και επειδή θέλουμε αυτό να γίνει πάλι πλαγιαστό, αλλά να φαίνεται από μπροστά, θα πάμε από πίσω και όχι στο αριστερό μας, στο δεξί ποδαράκι που είναι το πρώτο στην ουσία στη σειρά, θα το πλέξουμε. Κρατάμε λίγο εδώ την πλέξη μας. 1, 2. Πάμε στο επόμενο, εδώ, και πλέκουμε και αυτό. Εντάξει. Μετά πάμε στο κανονικό ποδαράκι μας, πλέκουμε κανονικό ποδαράκι επάνω, δεν αλλάζει κάτι σε αυτό. Πάμε εδώ 1-2 στο τρίτο ποδαράκι μας, το πλαγιαστό, το πλέκουμε κανονικά. Αλλά φυσικά τραβάει προς τα δεξιά, γιατί έχουμε παραλείψει εδώ πέρα τα 2 ποδαράκια. Πάμε λοιπόν στο πρώτο από τα 2 ποδαράκια, από πίσω βάζουμε το βελονάκι μας, από το ποδαράκι που πλέξαμε τώρα, και πλέκουμε 2 ποδαράκια κανονικά. Ένα στο ένα και ένα στο άλλο. Ένα εδώ. Τραβάτε λίγο έτσι εδώ τις κλωστές σας για να δείτε πού είναι η δεύτερη θηλιά σας. Και ένα εδώ. Εντάξει. Αυτό βλέπετε αμέσως δημιουργεί αυτό το, ας το πω, το ξάκι, πώς θέλετε να το πείτε. Λοιπόν, πλέκουμε στο επόμενο κανονικά την ευθεία μας. Πάμε 1-2 στο τρίτο εδώ, πλέκουμε κανονικό ποδαράκι το οποίο τραβάει προς τα δεξιά.
Και μετά πάμε 1, 2 προς τα πίσω και πλέκουμε από την πίσω πλευρά, ένα ποδαράκι εδώ και ένα ποδαράκι εδώ. Πλέκουμε ένα κανονικό ποδαράκι εδώ, αφήνουμε 1, 2 στο τρίτο εδώ και πάμε πάλι από πίσω, ένα ποδαράκι εδώ στο πρώτο και ένα ποδαράκι στο επόμενο. Πλέκουμε ένα κανονικό ποδαράκι εδώ και πάλι 1-2 στο τρίτο. Εδώ πλέκουμε ένα ποδαράκι, πάμε από πίσω, πλέκουμε ένα ποδαράκι εδώ και ένα ποδαράκι εδώ που αφήσαμε. Δέστε το τυρό σχέδιο που είναι. Εάν πλέκετε πολύ χαλαρά μπορείτε να βάλετε 3,5 βελονάκι, αν πλέκετε πολύ σφιχτά βάλετε 4,5 βελονάκι. Το νήμα αυτό το μακραμέ είναι αρκετά μαλακό, δηλαδή αν κάποιος φοβάστε τα μακραμέ τα πολύ, που είναι όλο πολύ έστρε, που είναι σκληρά, είναι κατάλληλο για τα χέρια σας, να το ξέρετε. Απλώς θα χρειαστεί να βάλετε σε κάποια σχέδια πλέγμα. Στο συγκεκριμένο εγώ θα πρότεινα μόνο στον πάτο, να μην βάλετε πουθενά άλλο, είναι πολύ ωραίο έτσι μαλακό όπως γίνεται. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε ό,τι βλέπουμε. Δηλαδή, ένα ποδαράκι εδώ, ένα μπροστινό εδώ, ένα ποδαράκι εδώ. Δεν αλλάζει κάτι σε αυτό. Ένα ποδαράκι εδώ, ένα μπροστινό ποδαράκι εδώ, ένα ποδαράκι εδώ. Εντάξει. Πάμε μετά. 1-2 τα αφήνουμε και πάμε στο πλαγιαστό ποδαράκι μας επάνω. Και κάνουμε εδώ ένα ποδαράκι. Μετά, στα δύο ποδαράκια εδώ πίσω, στο πρώτο πλέκουμε ένα ποδαράκι, στο δεύτερο επίσης το ίδιο και μετά πλέκουμε ένα κανονικό ποδαράκι πάνω στο κανονικό ποδαράκι. Σας δείχνω όλη τη σειρά, αν κάποια κάτι δεν έχει καταλάβει μπορεί να γράψει. Αφήνουμε 1-2, πάμε στο τρίτο εδώ και τα δύο που αφήσαμε πίσω τα πλέκουμε. Ένα εδώ, ένα εδώ, ένα ποδαράκι κανονικό εδώ, αφήνουμε 1-2 στο τρίτο και εδώ ένα, στο δεξί το ποδαράκι πλέκουμε ένα ποδαράκι, στο αριστερό πλέκουμε πάλι εδώ. Καλημέρα και στις φίλες μας στη Γερμανία. Και καλό μήνα. Λοιπόν, εδώ έχουμε ποδαράκι, μπροστινό ποδαράκι. Πλέκουμε ό,τι βλέπουμε. Ποδαράκι, μπροστινό ποδαράκι και ποδαράκι κανονικό εδώ. Μετά πάμε εδώ στο πλαγιαστό, πλέκουμε ένα ποδαράκι. Εδώ πάμε πίσω, πλέκουμε ένα ποδαράκι εδώ. Ένα ποδαράκι στο επόμενο που αφήσαμε εδώ και συνεχίζουμε ένα ποδαράκι κανονικό εδώ και αφήνουμε 1-2, πάμε στο τρίτο ποδαράκι, πάμε εδώ, 1-2, πάμε εδώ, ποδαράκι κανονικό, 1-2 στο τρίτο ποδαράκι, πάμε πίσω, 1-2, ένα κανονικό, 1-2 στο τρίτο ποδαράκι εδώ που αφήσαμε, σκουφάκι, τι σκουφάκι λέει Μαρία. Κάνουμε τσάντα. Ποδαράκι. Φύρουμε 1-2 στο τρίτο. Πάμε στα πίσω. Τα ποδαράκια που αφήσαμε. Ένα. Ακόμα ένα. Εδώ στη γωνία πλέκουμε ένα ποδαράκι κανονικό, ένα μπροστινό, ένα ποδαράκι κανονικά. Α, έφυξε το σκουφάκι εννοείς. Μπράβο. Ποιο με το βελουδό, το έκανα. Και
και ένα ποδράκι εδώ. Σήμερα πέρασα να τελειώσω το κασκόλ με το βελούδο, το πολύ πολύ εύκολο. Δεν πρόλαβα χθες. Πάμε εδώ πίσω. Ένα ποδαράκι. Δεύτερο ποδαράκι. Ένα ποδαράκι κανονικό. Αφήνουμε ένα, δύο, πάμε στο τρίτο. Και πάμε πίσω. Ένα ποδαράκι εδώ. Ένα ποδαράκι στο άλλο εδώ. Ένα ποδαράκι κανονικό. Αφήνω ένα, δύο στο τρίτο ποδαράκι. Στα αυτά τα δύο που άφησα τα πλέκω. Ένα, δύο. Κοντεύουμε στο τελείωμα της σειράς. Ένα ποδαράκι κανονικό. Ένα ποδαράκι μπροστινό. Και κλείνουμε εδώ πέρα πάνω ψηλά στην τρίτη αλυσίδα μας. Και αυτό το θεωρούμε ότι είναι το ποδράκι μας το κανονικό. Έχουμε τελειώσει και την τρίτη σειρά μας του σχεδίου, εντάξει. Και τώρα θα επαναλαμβάνετε τη δεύτερη και τρίτη σειρά. Άρα τότε θα κάνουμε. Τώρα θα ξεκινήσουμε με τρεις αλυσίδες, εντάξει. Θα αφήσουμε μια θηλιά, θα πλέξουμε στην επόμενη για να δημιουργηθεί αυτό εδώ, στην επόμενη για να δημιουργηθεί αυτό εδώ που βλέπετε. Ας το ξεκινήσω λιγάκι. Και μετά επαναλαμβάνει τη 2 και τη 3 σειρά. Εντάξει, άρα κάνω 1, 2, 3 αλυσίδες, αφήνω αυτό άπλεκτο, πλέκω εδώ ένα ποδαράκι, εδώ ένα ποδαράκι, εντάξει. Έρχομαι πίσω, πλέκω εδώ για να δημιουργηθεί πάλι αυτό εδώ το σταύρωμα που βλέπετε εδώ. Εντάξει, έτσι. Στο ποδαράκι πάνω ποδαράκι. Και κατά αυτόν τον τρόπο συνεχίζετε το σχέδιό σας. Ό,τι κάνετε στη 2 σειρά, τι κάνετε στην 4, ό,τι κάνετε στην 3, κάνετε στην 5. Και πηγαίνετε να αλλάξετε με αυτόν τον τρόπο. Να τη δείξουμε και τελειωμένη, την έχουμε εδώ. Λίγο να πω κάποια ακόμα πράγματα για τη τζαντούλα. Λοιπόν, τώρα θα πρέπει να κάνουμε συνολικά 19 σειρές. Εντάξει, αυτό το σχέδιο που δείξαμε. 19 σειρές. Τώρα να δείξω λίγο την τζαντούλα και να πούμε τι άλλο χρειάζεται να φτιάξετε. Λοιπόν, το άλλο που χρειάζεται να φτιάξετε είναι χρειάζεται να φτιάξετε δύο κορδονάκια τα οποία θα τα περάσετε είτε με μια βελόνα. Απλό κορδόν θα κάνετε. 100 αλυσίδες στο κάθε κορδόνι. Θα κάνετε δύο κορδόνια. Δέστε λίγο, τα οποία, θα το βγάλω τώρα λίγο για να δείτε, τα οποία θα τα περάσετε ζικ-ζακ από τις δύο πλευρές, έτσι ώστε να ενώνονται στα πλαϊνά, έτσι, και να μπορείτε, τώρα εδώ μπορεί να πιάσετε και στο τέτοιο, στο κουβωμά μου, δεν πειράζει, να μπορείτε εδώ στα πλαϊνά να κάνετε αυτό το τράβηγμα για να κλείνει στα πλάγια η τσάντα σας και να τραβάει εδώ. Λοιπόν, το ένα κορδόνι μπαίνει από τη μια πλευρά, δεν θα το τραβήξω τώρα γιατί έχει πιαστεί εδώ, και πολύ απλά το περνάτε ζικ-ζακ, τώρα εγώ θα το περάσω με το βελονάκι, κανονικά με τη βελόνα είναι πιο εύκολο να ξέρετε, θα το περάσετε ζικ-ζακ και να πάει μέχρι το πλαϊνό σας, μέχρι εδώ, εντάξει. Το πάμε και λίγο ακόμα, για να είναι δίπλα-δίπλα. Λοιπόν, αυτά τα κορδόνια είναι απλή αλυσίδα, δεν είναι κάτι δύσκολο, έτσι. Παίρνετε το νήμα σας, κάνετε απλή αλυσίδα και κάνετε 100 αλυσίδες για το κάθε κορδόνι, έτσι. 100 αλυσίδες για το κάθε κορδόνι, το κόβετε και το περνάτε το ένα από τη μια πλευρά και το άλλο από την άλλη πλευρά. Εντάξει, ζιγ-ζακ, έτσι, από εδώ πέρα, ενδιάμεσα. Το βάζετε περίπου 1, 2, 3 σειρές κάτω, το βλέπετε, εδώ, και τελείωσε. Τώρα, πώς κάνουμε τα χεράκια. Τα χεράκια είναι ένα πολύ ωραίο σχέδιο, το οποίο σας το έχω δείξει πάρα πολλές φορές εγώ, πάρα πολλές φορές. Και είναι ένα κορδόνι πολύ σταθερό. Λοιπόν, θα δείξουμε την πλέξη, την έχουμε δείξει και άλλες φορές. Είναι 30 με 40 εκατοστά του κάθε χεράκι και αφήνουμε αρχική αλυσίδα και μετά με το ίδιο το νήμα το ράβουμε με βελόνα επάνω στην τζαντούλα.
Κεντράρετε λίγο το κέντρο, σε ποιο σημείο είναι, δηλαδή θα αφήσετε δύο κομμάτια και θα πλέξετε, θα ράψετε στο τρίτο, και από εδώ θα αφήσετε δύο, θα ράψετε στο τρίτο, για να μπουν ακριβώς στο κέντρο της τσάντας σας. Λοιπόν, να δείξουμε το κορδόνι, το οποίο είναι πανεύκολο. Το έχουμε δείξει και άλλες φορές μαζί. Το βάλω λίγο στο πλάι για να μην σας ενοχλεί. Και είναι ένα κορδόνι που εγώ το κάνω συνήθως με διπλή κλωστή, εδώ τώρα το κάνει με μονή. Γιατί γίνεται πολύ σταθερό, είναι πολύ ωραίο και για σακίδια πλάτης παιδικά, δεν ξεχυλώνει καθόλου. Και σχέση με άλλα κορδόνια που είναι λίγο πιο δύσκολο, αυτό το θεωρώ ότι είναι πολύ πολύ εύκολο. Λοιπόν, πλέκουμε δύο αλυσίδες στον αέρα, δύο γαϊτανάκια όπως θέλετε πέστε τα. Παίρνετε το πρώτο από τα δύο, παίρνετε κλωστή, βγαίνετε, παίρνετε το κλωστή, περνάτε, γυρίζετε. Έχετε μία κλωστούλα εδώ πέρα στο πλάι, θα το ανεβάσω, γίνεται ψηλά να βλέπετε. Περνάτε από αυτήν την κλωστούλα κάτω, παίρνετε κλωστή, βγαίνετε. Παίρνετε κλωστή, περνάτε. Γυρίζετε από εδώ, περνάτε στα δύο από κάτω τώρα. Από εδώ και πέρα θα έχετε δύο κλωστές που θα περνάτε. Παίρνετε κλωστή, περνάτε. Παίρνετε κλωστή, περνάτε από τα δύο. Γυρίζετε. Πάλι έχετε δύο κλωστές, μόνο στην πρώτη φορά έχετε μία. Περνάτε. Και εδώ, να ξαναπώ ότι θα αφήσετε στην αρχή κλωστή, γιατί θα τη χρειαστείτε μετά για να ράψετε. Αφήστε γύρω στα 20 εκατοστά, ξέρω εγώ, αφήστε κάπως, για να ράψετε μετά το κορδόνι, έτσι. Λοιπόν, γυρίζουμε, περνάμε, παίρνουμε κλωστή, παίρνουμε, το κλείνουμε. Το ξυλώνω λίγο να το ξαναδείξω. Λοιπόν, αφήνουμε κλωστή για το ράψιμο, κάνουμε μία θηλίτσα, εδώ, τεντώνουμε, σφίγγουμε, συγγνώμη. Κάνουμε δύο αλυσίδες στον αέρα και μπαίνουμε στην πρώτη θηλιά, παίρνουμε κλωστή, βγαίνουμε, παίρνουμε, τα κλείνουμε. Γυρίζουμε, μπαίνουμε στην πρώτη θηλιά, συγγνώμη, στην πλαγιαστή θηλιά εδώ πέρα, εδώ έχουμε μία κλωστούλα, μετά θα έχουμε συνέχεια δύο, εντάξει, σε αυτό το σημείο. Παίρνουμε κλωστή, τα κλείνουμε, γυρίζουμε. Από εδώ και πέρα τώρα έχουμε δύο κλωστές. Εδώ περνάμε από κάτω τις δύο κλωστές, βγαίνουμε μια φορά, παίρνουμε, κλείνουμε. Γυρίζουμε. Γίνεται ένα πολύ ωραίο στριφτό κορδόνι, το οποίο είναι πολύ σταθερό. Σας την έχω δείξει αυτή η πλέξη, είναι πολύ ωραία και για κορδόνια, για backpack, για παιδικά. Που στα παιδικά από τα backpack δεν βγαίνουν συνήθως έτοιμα λουριά, τουλάχιστον εγώ δεν έχω. Μπορείτε με το ίδιο νήμα που πλέκετε να το κάνετε, δεν ξεχυλώνει, είναι πολύ σταθερή πλέξη, πάρα πολύ εύκολη νομίζω, σε σχέση με άλλα κορδόνια. Δοκιμάστε το. Όπα, συγγνώμη. Και τώρα. Αυτό. Προσπαθώ όσο μπορώ να σας τα δείχνω αναλυτικά. Το κάνετε 30 με 40 εκατοστά, κάνετε δύο ίδια κομμάτια, εντάξει, και τα ράβετε επάνω στην τζαντούλα. Λοιπόν, να γυρίσω την κάμερα, να δείξουμε ξανά την τζαντούλα μας. Να σας πω ότι θέλει δύο κουβάρια νήμα, δεν μας φτάνει ένα δυστυχώς. Λοιπόν, αλλά είναι πάρα πολύ οικονομική, γιατί όλα τελικά, αν βάλετε και το πλέγμα και τη φόδρα και όλα, γιατί πλέγμα μόνο στον πάτο θα πρότεινα να βάλετε, σας βγαίνει στα 20 ευρώ περίπου όλη η τσάντα. Από εδώ αυτά σφίγγουνε και γίνεται έτσι σαν πουγκάκι εδώ πάνω, θα τη σφίξω λιγάκι, τώρα εγώ δεν έχω βάλει πλέγμα. Αν βάλουμε πλέγμα στον πάτο και πράσουμε και τη φόδρα, θα σας το δείξω να δείτε πώς γίνεται. Είναι πολύ ωραίο, γιατί αν μπει και εδώ, δέστε το πόσο ωραίο γίνεται το σφίγγι. Είναι πάρα πολύ ωραίο σαν πουγκάκι. Το διακοσμητικό, αν θέλετε, βάζετε. Αν δεν θέλετε, δεν βάζετε. Αν θέλετε, βάζετε ό,τι θέλετε εσείς. Το έβαλα εγώ σαν επιλογή. Εντάξει. Η Μαρία λέει: το έχουμε κάνει, είναι γερό. Αυτό το κορδόνι. Είναι φοβερό κορδόνι. Δέστε τι ωραίο που είναι. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, αυτό το πονέμορφο τσαντάκι, το οποίο μπορείτε να το κάνετε και μακραμέ λουξ, αν θέλετε για λίγο πιο καλό, πιο γυαλιστερό. Έχουμε και μακραμέ λουξ. Μπορείτε να πείτε τα κορίτσια να σας στείλουν. Μπορείτε να το βρείτε στο nimakilkis.com, μπορείτε να μπείτε στο e-shop μας, μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο στο σταθερό που σας έχω βάλει, 2-3-41-0-24-44-7. Είναι συνεχόμενη όλη τσάντα, δεν είναι ξεχωριστά τα πλαϊνά. Όσες δεν προλάβετε να δείτε το βίντεο, δέστε το, θα σας το ανεβάσω και στο YouTube. Τσαντάκι μακραμέ, χρώματος, μακραμέ 3 χρώματος γκρι, θα το γράψω για να σας βοηθάω λίγο, γιατί ξέρω ότι είναι πολλά τα βίντεο και πολλές φορές ψάχνετε κάτι και δεν το βρίσκετε. Και προσπαθώ τώρα από εδώ και πέρα στους τίτλους να βάζω και το νήμα που χρησιμοποιώ για να σας βοηθάω λίγο περισσότερο. Λοιπόν, αυτά από εμένα. Για όσες σας άρεσε αυτό το κασκόλ που φοράω, μπέστε μέσα στο YouTube, μπέστε μέσα στο Facebook. Τα κορίτσια, αν με ακούνε, μου φέρουν ένα νήμα για να το δείξω. Λοιπόν, είναι πανέμορφο, πανέμορφο σαν κασκόλ, πανέμορφο, εντάξει. Είναι με δύο κουβάρια και ο λόγος είναι γιατί είναι μεγάλο. Θα σηκωθώ λίγο να το δείτε. Έχει 6 ευρώ το τεμάχιο, δεν έχουμε πολλά κουβάρια από αυτό το νήμα, τελειώνουνε γιατί είναι σε προσφορά.
Έχει μέσα και μαλλί. Τα κορίτσια, αν μ' ακούνε, μου φέρουν λίγο το μεγάλο το κουβάρι, το νήμα, να το δείξω αυτό που φοράω, το μαύρο. Μόνο στην πάτο, Στέλλα μου, να βάλεις πλέγμα, ναι. Λοιπόν, επίσης να σας πω ότι αυτό το κασκόλωτο σας το έδειξα. Μπορείτε να το κάνετε και χωρίς τη φουντίτσα, ίσιο, και να το κάνετε και γιατρικό. Γιατί μου ζητήσατε και κάτι σαν αντρικά. Μπορείτε να το έχετε σαν αντρικό. Εμένα μου άρεσε αυτή η επιλογή της φούντας, γιατί το είδα πλεγμένο με βελόνες. Και με τις βελόνες είναι πάρα πολύ ωραίο επίσης να βάλετε έτσι φουντίτσα και να το κάνετε για γυναικείο. Είναι 2 μέτρα το μάκρος του, δεν είναι κοντό, έτσι. Επομένως, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι θέλετε. Τα κορίτσια δεν μ' ακούσαν μάλλον ή μιλάνε. Ή μιλάνε. Τώρα θα ακούσαμε. Τι κάνατε. Μιλούσαμε. Να μην μιλάτε. Να μας παίρνουμε. Όχι, θα πεις δεν μιλάμε, δεν θέλω. Το νήμα αυτό θέλω. Το μάξι. Τους κάνω γυμνάσια για να δω άμα θυμούνται με τι νήματα πλέκω. Πίσω στην κούτα, Θεοδώρα. Μαρία, αυτά που σου δείξα το πρωί είναι. Άμπλα, το μόνο το μαύρο να δείξω. Θέλουμε 2 κουβάρια, επομένως μπορείς σε κάποιο χρώμα να μην έχεις 2. Λοιπόν, είναι αυτό. Κλείς την πόρτα μου. Το Alpine Max, το οποίο είναι 250 γραμμάρια. Θέλετε 2, γιατί είναι 2 μέτρα το κασκόλ. Εντάξει, η πλέξη είναι πανεύκολη, είναι μισά ποδράκια από πίσω και γι' αυτό μοιάζει σαν είναι με βελόνες. Οι περισσότερες που το έχουν δει δεν πιστεύουν ότι είναι με βελονάκι αυτό το κασκόλ. Μου λένε ψέματα, λες, είναι με βελόνες. Λοιπόν, με 10 νούμερο βελονάκι, πανεύκολο, αλλά είναι μεγάλο, έτσι, είναι 2 μέτρα. Θα τα δείτε πολλά τέτοια κασκόλ και θα δείτε τι τιμές θα είναι. Και θα καταλάβετε ήδη στο εξωτερικό που είναι πανάκριβα αυτά, έτσι. Λοιπόν, αυτά από εμένα. Σας εύχομαι καλό μήνα, ξαναλέω. Το είπαμε πολλές φορές σήμερα. Να έχετε μια όμορφη μέρα. Σήμερα δεν ξέρω αν θα προλάβω να σας κάνω απογευματινό live. Θα δούμε λίγο το πρόγραμμα. Γιατί συμβαίνουν και έκτακτα δυστυχώς. Έχουμε και μεγάλους γονείς, μην το ξεχνάτε και αυτό. Και προτεραιότητα έχει πάνω απ' όλα η υγεία. Λοιπόν. Σας εύχομαι μια όμορφη μέρα. Ό,τι θέλετε, κορίτσια, να δω στη διάθεσή σας ή στο Messenger ή στο σταθερό τηλέφωνο. Αν θέλετε να δείτε ξανά τα μακραμέ τα 3, τι χρώματα έχουμε, μπορείτε να στείλετε μήνυμα στα κορίτσια, να στείλουν το link από το e-shop ή φωτογραφίες για να τα δείτε. Και να ξαναπώ, αυτή η τσαντούλα, τα υλικά της είναι περίπου στα 20 ευρώ όλα μαζί. Με τη φόδρα, με το πλέγμα, με όλα τα πάντα, με ένα μαγνητάκι μέσα. Εντάξει, φιλάκια πολλά. Αύριο σίγουρα θα έχουμε κάτι. Σας ετοιμάσω κάτι σε live.